Σε γεωγραφικό μήκος 22 μοιρών, 25 λεπτών, 3 δευτέρων και γεωγραφικό πλάτος 39 μοιρών, 38 λεπτών και 12 δευτέρων βρίσκεται η πόλη της Λάρισσας. Είναι πανάρχια πόλη και κατοικείτο σχεδόν 4.000 χρόνια. Αρχαιολογικές έρευνες μαρτυρούν ότι η περιοχή της Λάρισσας κατοικείτο κατά την Παλαιολιθική περίοδο. Στη Λάρισσα έζησε και πέθανε, περίπου στην ηλικία των 90 χρόνων, ο πατέρας της ιατρικής, ο Ιπποκράτης. Το όνομα Λάρισσα είναι προελληνικό πελασγικής προέλευσης, ιδιαίτερα διαδεδομένο στον ελλαδικό χώρο και σημαίνει ισχυρά οχυρωμένος λόφος ή ακρόπολη. Η πόλη σήμερα έχει πληθυσμό περίπου 145.000 κατοίκους. Καταλαμβάνει έκταση 19.000 στρεμμάτων και διαρρέεται από τον Ποινιό ποταμό. Η Λάρισσα είναι μια πόλη της Ελλάδας. Μίλτος. Σύντομη εκδοχή του Μιλτιάδης. Ελληνικό όνομα. Μάραθον. Αγώνας δρόμου μεγάλης απόστασης. Αν αποδώσουμε μια πιο ρομαντική προσέγγιση, πέρα από την απλή ενιολογική σημασία που χαρακτηρίζει αυτές τις λέξεις, θα καταλήξουμε πως έτσι αιτιολογείται στην περίπτωσή μας και η φιλοσοφία πίσω από την ονομασία των Μίλτος Μάραθον. Εκείνη την περίοδο, στις αρχές της δεκαετίας του 90, μαζί με κάτι φίλους από το σχολείο, είχαμε κάνει ένα συγκρότημα και παίζαμε κατά κύριο λόγο κάποιες διασκευές γνωστών ροκ και ελληνικών τραγουδιών. Είχαμε κλείσει εκείνη την περίοδο μια εμφάνιση σε ένα τοπικό μπαρ και μια εβδομάδα πριν εμφανιστούμε δεν είχαμε βρει καν όνομα για το συγκρότημα. Εκείνες τις μέρες είχα αγοράσει ένα δίσκο του Κάρλος Σαντάνα, το Μάραθον, και λίγο το όνομά μου Μιλτιάδης, λίγο ο δίσκος, λίγο η μάχη του μαραθώνα, λίγο το ότι η ζωή είναι σαν ένας μαραθώνιος και εμείς σαν μαραθωνοδρόμοι συμμετέχουμε και τρέχουμε σε αυτόν τον αγώνα δρόμου, σε αυτόν τον αγώνα της ζωής. Άρχισε να δουλεύει μέσα στο μυαλό μου η ιδέα να δώσω αυτό το όνομα στο συγκρότημα. Μάλιστα λίγες μέρες, νομίζω 2-3 μέρες πριν βγουν και οι αφήσεις για την εμφάνισή μας, είχε γενέθλια ένας φίλος στο συγκεκριμένο μαγαζί, μας κέρασε και την ώρα που τρώγαμε την τούρτα μου ήρθε η ιδέα και είπα στα παιδιά Μάραθον θα το πούμε το συγκρότημα. Περάσαν πάνω από 25 χρόνια και το κράτησε αυτό το όνομα. Η μουσική σκηνή της Ελλάδας ανά τα χρόνια έχει αναδείξει ταλαντούχους μουσικούς και ερμηνευτές και η Θεία Πρόνοια ευόδωσε να δραστηριοποιηθούν εκεί πολλά και αξιόλογα μουσικά συγκροτήματα. Σίγουρα, οι Μίλτος Μάραθον θα μπορούσαν να συγκατατεθούν ανάμεσα σε αυτά. Από τη δημιουργία τους ως και τις μέρες μας έχουν ηχογραφήσει μια σειρά ανεξάρτητων παραγωγών με μουσική και στίχους του Μιλτιάδη Χαλκίδη. Μετρούν στο ενεργητικό τους άπειρες ζωντανές εμφανίσεις και με την ιδιαίτερη μουσική ταυτότητα που τους χαρακτηρίζει, αναμφίβολα έχουν κερδίσει μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά των φαν τους.
πατέρας μου σε μια συζήτηση που κάναμε μου εκμυστηρεύτηκε ότι όταν με βαφτίζανε μιλούσε με την νονά μου και της είπε ότι πόσο θα ήθελα το παιδί να ασχοληθεί με τη μουσική. Και βέβαια, χαριτολογώντας τις συζητήσεις μας αργότερα, μου έλεγε τι ήθελα και το είπα, μόνο με αυτό ασχολείσαι. Χαριτολογώντας πάντα το έλεγε, γιατί και αυτός αγαπούσε πολύ τη μουσική. Μετά τη μικρασιατική καταστροφή του 1922, εγκαταλείποντας τα σπίτια τους, πρόσφυγες φτάνουν στην Ελλάδα σε πολύ κακή κατάσταση. Στη Λάρισα φτάνει μια ομάδα 33 οικογενειών από τον Πόντο, μέσα σε αυτούς και οι παππούδες του Μιλτιάδη, κάτω από δύσκολες συνθήκες διαβίωσης, φτώχεια, αρρώστιες, σιγά σιγά κατάφεραν να σταθούν στα πόδια τους και με την εργατικότητα και την τιμιότητα που τους χαρακτήριζε, γρήγορα ενσωματώθηκαν στην κοινωνία της Λάρισσας που τους αγάπησε. Το 1924, η τότε κυβέρνηση της Ελλάδος μοίρασε στις 33 οικογένειες από ένα σπίτι 2 δωματίων μέσα σε ένα μικρό οικόπεδο. Αυτή η δωρεά γης ήταν η αρχή της δημιουργίας της συνοικίας Αβέροφ. Πάφρα τραπεζούντα από την πλευρά του πατέρα μου. Τραπεζούντα λαχανά από την πλευρά της μητέρας μου. Πόντιος και μένα ο Ματ. Είμαι πολύ περήφανος, ειλικρινά και πολύ χαρούμενος για την καταγωγή μου. Τον αγαπώ τον ποντιακό ελληνισμό. Αγαπώ και την ποντιακή μουσική. Και βέβαια η συνοικία στην οποία μεγάλωσα είναι αμιγώς ποντιακή. Ο Μιλτιάδης Χαλκίδης γεννήθηκε στις 9 Ιανουαρίου 1979 στην Ελλάδα, στην πόλη της Λάρισσας, στο συνοικισμό Αβέροφ. Από μικρός θυμάμαι και από όσο μου λέγανε κιόλας οι δικοί μου ότι όποτε πηγαίναμε σε σπίτια φίλων ή όποτε βρισκόμουν κοντά σε κάποιο μουσικό όργανο, μα ήταν πιάνο σε κάποιο σπίτι, μα ήταν μια κιθάρα, εγώ πήγαινα και το σκάλιζα από μωρό παιδί. Από πολύ μικρή ηλικία αρχίζει να δείχνει ενδιαφέρον για τη μουσική και δέχεται τα πρώτα του μουσικά ερεθίσματα από τους γονείς του, Κωνσταντίνο και Σοφία Χαλκίδη. Έχω πολύ όμορφες αναμνήσεις από τα παιδικά μου χρόνια. Η δική μου ήταν μόνιμα μες στη μουσική. Θυμάμαι τον πατέρα μου και τη μητέρα μου σε ένα χωριό το οποίο παραθερίζαμε να μαζεύονται κάθε βράδυ με τους φίλους στην αυλή του σπιτιού που μέναμε και με τις κιθάρες να παίζουν και να τραγουδάνε, να περνάνε ωραία. Η Ελλάδα γενικότερα και οι Έλληνες γενικότερα έχουμε αυτή την αίσθηση του δεσίματος με τη μουσική. Στα 11 παίρνει το πρώτο του μάθημα στην κιθάρα από τον πατέρα του, γεγονός το οποίο επηρέασε ιδιαίτερα το κιθαριστικό του παίξιμο και κατ' επέκταση τον οδήγησε στη δημιουργία του προσωπικού του ήχου, όπως λέει και ο ίδιος. Εγώ πιστεύω ότι από εκεί άρχισα να ασχολούμαι με τη μουσική περισσότερο και να αγαπάω τη μουσική. Σύντομα αρχίζει να γράφει τα πρώτα του τραγούδια, ενώ παράλληλα τον απασχολεί η αναζήτηση μουσικών για τη δημιουργία ενός συγκροτήματος που θα τον βοηθήσει να τα ερμηνεύσει. Έτσι, το 1994 δημιουργεί τους Μάραθον. Στην Ελλάδα, για να επιβιώσει κάποιος μουσικός, πέραν ελαχίστων εξαιρέσεων, έπρεπε συνήθως να έχει μια πρωινή δουλειά και παράλληλα να ασχολείται με τη μουσική, αυτοχρηματοδοτούμενος, κάτι το οποίο δεν έχει αλλάξει ως τις ημέρες μας. Ίσως γιατί έχει περάσει στην αντίληψη του κόσμου πως η μουσική δεν είναι εργασία, αλλά ένα είδος χόμπι περισσότερο. Ένα από τα πράγματα τα οποία κατάλαβα από πολύ μικρή ηλικία είναι ότι στην Ελλάδα αλλά και σε άλλες χώρες του εξωτερικού, στην Ελλάδα όμως πιο συγκεκριμένα και ειδικά στις μέρες μας ακόμα πιο δύσκολα, αν ήθελες να βιοποριστείς από τη μουσική θα έπρεπε να κάνεις πράγματα τα οποία εμένα προσωπικά δεν με ενδιέφεραν.
σαν τρόπο να βγάλεις χρήματα, αλλά εγώ ήθελα να παίζω τη δικιά μου μουσική, ήθελα να κάνω τα δικά μου πράγματα. Αυτό από πολύ μικρή ηλικία το συνειδητοποίησα και πήρα και τις αντίστοιχες αποφάσεις. Μεγαλοέδειχνα από μικρός και πήγαινα σε μαγαζιά και σε μπαρ, ερχόμουν σε επαφή με φίλους μουσικούς σε διάφορες ηλικίες και έβλεπα λίγο πολύ τον τρόπο με τον οποίο κινούνταν, λίγο πολύ την οικονομική κατάσταση που κυριαρχούσε τότε και ήμουνα πάντοτε επιφυλακτικός. Ένα από τα καλά τα οποία είχα είναι ότι παρόλο που δεν πολύ πήγαινα στο σχολείο, εργαζόμουν και είχα πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι ως καλλιτέχνης στην Ελλάδα θα πρέπει να κάνω κάτι το οποίο θα μου επιφέρει ένα μικρό χρηματικό ποσό για να μπορώ να υποστηρίζω τη μουσική μου και θα παίζω τη μουσική μου ανεξάρτητα. Η pop-rock μουσική σκηνή της Ελλάδας τη δεκαετία του 90 παρουσιάζει αρκετές διαφορές συγκριτικά με τις παλαιότερες δεκαετίες. Είναι η περίοδος που αρχίζουν να κάνουν την εμφάνισή τους οι πρώτες μικρές ανεξάρτητες δισκογραφικές εταιρείες, κυκλοφορούν περισσότερα μουσικά φανζίνς και περιοδικά. Περισσότεροι ραδιοφωνικοί σταθμοί αρχίζουν να εκπέμπουν, ενώ παράλληλα και συνήθως ανεξάρτητα και αυτοχρηματοδοτούμενα γίνονται φεστιβάλ και συναυλίες σχεδόν σε όλη την επαρχία. Είναι αναμφίβολα μια καλή περίοδος. Όλο και περισσότερος κόσμος έρχεται σε επαφή με πολλές και διάφορες μουσικές. Κυριαρχεί ένα κλίμα παρέας που όλοι έχουν και θέλουν να προσφέρουν κάτι για να υποστηρίξουν, όπως μπορεί ο καθένας, τα συγκροτήματα και τη μουσική σκηνή της περιοχής τους, αλλά και γενικότερα. Θα μπορούσαμε να πούμε πως υπήρχε μια ρομαντική διάθεση. Είναι μια περίοδος πριν την ψηφιακή εποχή, όπως την ξέρουμε σήμερα. Και βέβαια το ίντερνετ δεν έχει κάνει ακόμη σε ευρύ φάσμα την εμφάνισή του. Στις αρχές της δεκαετίας του 90 που άρχισα να ασχολούμαι με τη μουσική, η Ελλάδα βρέθηκε στη μεταβατική περίοδο από την αναλογική εποχή προς την ψηφιακή εποχή. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό που βρέθηκα στο μετέχμιο, γιατί είχα ήδη τη γνώση του αναλογικού τρόπου παραγωγής της μουσικής, επειδή είχα μεγαλύτερους φίλους από μένα σε ηλικία και με βοήθησε να γνωρίσω τα μυστικά της ηχογράφησης σε μπομπίνα αλλά και τα μυστικά της λιχνίας, και παράλληλα είχα και φίλους νεότερους σε ηλικία που άρχισαν να έχουν την πρώτη τους επαφή με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές που κυκλοφορούσαν τότε και κατ' επέκταση μας βοηθούσαν και εμάς να δούμε και να βιώσουμε αυτήν την ψηφιακή εποχή πρακτικά και το πώς θα επηρεάσει αυτήν η εποχή και την καθημερινότητά μας αλλά και τον τρόπο παραγωγής της μουσικής. Και ως άνθρωπος λοιπόν που πάντα ψάχνει να βρει τα θετικά σε κάθε περίπτωση, χρησιμοποιούσα σαν εργαλεία όποτε μπορούσα τα αναλογικά μέσα αλλά και τα ψηφιακά μέσα για να προωθήσω τη δουλειά μου και τη μουσική μου. Πέραν βέβαια από τα τεχνικά θέματα, η ρομαντική διάθεση της αναλογικής εποχής εμένα μου έμεινε σαν μια όμορφη ανάμνηση γιατί γνώρισα το τέλος της. Αυτός ο απόϊχος λοιπόν ήταν τέτοιος ο οποίος ρομαντικά με επηρέασε.
πρόλαβα αυτή την όμορφη κατάσταση της παρέας και του ότι οι φίλοι θέλαν να συμμετάσχουν και να θεωρούνται ενεργά μέλη του συγκροτήματος. Αυτό σημαίνει ότι οι φίλοι και οι φίλες μας ακολουθούσαν σχεδόν σε κάθε συναυλία. Άλλοι φίλοι παίρναν το αυτοκίνητο του πατέρα τους, κάποιες φορές και κρυφά μπορώ να πω, κάποιο αγροτικό, το οποίο συνήθως στην καρότσα φορτώναμε τα μουσικά όργανα και πηγαίναμε στον εκάστοτε συναυλιακό χώρο. Άλλοι φίλοι μας βοηθούσαν να κάνουμε τις αφίσες, άλλοι φίλοι μας βοηθούσαν να ζωγραφίσουμε τα t-shirts στο χέρι, χωρίς κάποια εκτύπωση ας πούμε κτλ. Όλα ζωγραφισμένα με κάποιο μαρκαδόρο ή με κάποια χρώματα. Άλλοι φίλοι κάναν κάποιους αυτοσχέδιους ραδιοφωνικούς πομπούς, είτε με κάποια kit ηλεκτρονικό που κυκλοφορούσαν, είτε μέσω λιχνίας κάποιους πομπούς, και κάναν αυτοσχέδιες ραδιοφωνικές εκπομπές και μεταδίδαν τα κομμάτια μας, τα οποία συνήθως τα είχαν σε μια κασέτα. Μία επίσης πολύ ωραία ανάμνηση την οποία έχω είναι η συμμετοχή μας στις εκδηλώσεις που διοργάνωναν τα συνοικιακά συμβούλια της εκάστοτε συνοικίας. Για διάφορους λόγους κάθε συνοικία έκανε κάποιες γιορτές ανατακτά χρονικά διαστήματα, κάποιες φορές το χρόνο. Αυτή ήταν μια σουρεαλιστική κατάσταση αν την εξέταζες ουσιαστικά, γιατί εκεί συμμετείχαν και συνυπήρχαν τελείως διαφορετικά και ανομοιόμορφα πράγματα. Έβλεπες τους καθοσπρέπει κυρίους και τις καθοσπρέπει κυρίες να κάθονται στην πρώτη γραμμή και να παρακολουθούν το πρόγραμμα των παραδοσιακών εκδηλώσεων, των ομιλιών ή των άλλων τέλος πάντων events που γινόταν εκεί, και έβλεπες ας πούμε και στον ίδιο χώρο να υπάρχουν νεαροί μαυροτημένοι με μακριά μαλλιά με τα t-shirt από τη rock μπάντα και να κάθονται δίπλα-δίπλα και να περιμένουν πότε θα τελειώσει το παραδοσιακό κομμάτι για να ανέβει μια rock μπάντα πάνω και να διασκεδάσουν και αυτοί. Αυτό το πράγμα κατ' εμέ ήταν πολύ όμορφο. Πολύ όμορφο, γιατί έτσι αποδείκνυε για πολλωστή φορά ότι στην Ελλάδα, παρόλο που ως άνθρωποι έχουμε τις διαφορές μας, στο κομμάτι της μουσικής μπορούσαμε να συνυπάρχουμε. Μπορεί να μην καταλάβαινε η μία γενιά την άλλη, να υπήρχε αυτό το χάσμα γενναιών που λίγο πολύ όλοι γνωρίζουμε, αλλά συμμετείχαμε και ερχόμασταν σε επαφή με τη μουσική. Είναι γεγονός πως τα περισσότερα στούντιο ηχογραφήσεων και οι μεγάλες δισκογραφικές εταιρείες είχαν ανέκαθεν την έδρα τους στην πόλη της Αθήνας. Ο δρόμος που ο κάθε καλλιτέχνης έπρεπε να ακολουθήσει ήταν απαράλλαχτος, σχεδόν ο ίδιος, από τότε που έκανε την εμφάνισή της η φωνογραφία στην Ελλάδα, αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο. Ο μουσικός συνήθως έπρεπε να κάνει μία ακρόαση ή να στείλει ένα demo στην εκάστοτε εταιρεία με την προοπτική να υπογράψει κάποιο συμβόλαιο και να προωθηθεί δισκογραφικά, να τον αναλάβει κάποιος μάνατζερ και να χτίσει την καριέρα του λίγο πολύ με τους τρόπους που είναι ήδη γνωστοί. Η πρώτη μου επίσημη πρόταση να συνεργαστώ με κάποια δισκογραφική εταιρεία έγινε όταν ήμουν 16 στα 17. Εκείνη την περίοδο είχαμε εμφανιστεί σε ένα μεγάλο φεστιβάλ το οποίο έγινε στην περιοχή της Θεσσαλίας και συμμετείχαν πολλά συγκροτήματα και πάρα πολύ γνωστοί καλλιτέχνες από όλη την Ελλάδα της δεκαετίας του 90 βεβαίως. Και μετά το τέλος της εμφάνισής μας έρχεται ο διοργανωτής του φεστιβάλ, μου δίνει την κάρτα του και μου λέει ότι σας θέλω για παραγωγή.
Βέβαια η πρόταση δεν προχώρησε λόγω του ότι οι φίλοι με τους οποίους παίζαμε τότε μαζί και ήμασταν συγκρότημα, για προσωπικούς λόγους ο καθένας δεν ήθελε να μεταφερθεί στην Αθήνα για να κάνουμε αυτή τη συνεργασία. Έκτοτε αποφάσισα να συνεχίσω ως solo καλλιτέχνης, όπως συνηθίζεται να λέγεται, και ανατακτά χρονικά διαστήματα να προσλαμβάνω φίλους καλλιτέχνες και μουσικούς, οι οποίοι χωρίς κάποια περαιτέρω δέσμευση να με βοηθούν στην ηχογράφηση κάποιων κομματιών όποτε χρειάζεται, σε κάποιες ζωντανές εμφανίσεις όποτε χρειάζεται. Αργότερα άρχισα να έρχομαι επίσης σε επαφές με διάφορες δισκογραφικές εταιρείες και εταιρείες παραγωγής, αλλά οι όροι δεν ήταν οι ιδανικοί σύμφωνα με τα προσωπικά μου στάνταρς. Όχι τόσο στο οικονομικό κομμάτι, γιατί αυτό κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσα να πω ότι δεν με ενδιέφερε τόσο, όσο στο να έχω εγώ τον πλήρη έλεγχο της μουσικής μου. Και πάλι όχι στο κομμάτι του promotion, αλλά στο τι θα συνθέσω, τι τραγούδια θα γράψω και πώς θα τα ερμηνεύσω. Αυτό ήταν κάτι το οποίο πάντοτε με ενδιέφερε και ήμουν ανένθωτος όσον αφορά το θέμα του τι θα παίξω στη μουσική. Παράλληλα όμως και με την επίσημη θα λέγαμε μουσική σκηνή υπήρχε ανέκαθεν και η underground σκηνή της χώρας. Μια σκηνή που έχει αναδείξει εδώ και πάρα πολλά χρόνια πολλούς αξιόλογους καλλιτέχνες και κρατεί καλά ως τις ημέρες μας. Ως αυτοχρηματοδοτούμενοι, οι περισσότεροι καλλιτέχνες αυτής της σκηνής ηχογραφούσαν ανεξάρτητα τη μουσική τους σε κάποιο από τα τοπικά μικρά με στοιχειώδη εξοπλισμό στούντιο, συνήθως σε κασέτα, η οποία μοιραζόταν χέρι με χέρι και αναλάβαιναν μόνοι τους το promotion. Ο όρος underground ενοιολογικά δεν έχει καμία σχέση με τον τρόπο που χρησιμοποιείται στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα θα λέγαμε ότι υπάρχει η επίσημη μουσική σκηνή, αλλά και η ανεπίσημη μουσική σκηνή, ο underground χώρος. Η επίσημη μουσική σκηνή ήταν οι μεγάλες δισκογραφικές εταιρείες, οι οποίες παρήγαγαν τα διάφορα μουσικά είδη που γνωρίζουμε και ο τρόπος προώθησης που κάναν ο λίγο πολύ γνωστός σε όλους. Υπήρχε και ο underground χώρος. Εγώ πάντα θεωρούσα τον εαυτό μου σαν κομμάτι της underground σκηνής, να το πω έτσι. Ήθελα να παίξω μουσική και ο κύριος λόγος που θεωρούσα τον εαυτό μου μέλος αυτής της σκηνής είναι ότι αυτή η σκηνή όντως μου επέτρεπε να έχω την πλήρη αυτονομία και να έχω όλο τον πλήρη έλεγχο των κινήσεών μου μουσικά.
Έχοντας σχεδόν 30 χρόνια ενεργής παρουσίας με συναυλίες στην Ελλάδα αλλά και σε χώρες του εξωτερικού, μετρώντας μια σειρά ανεξάρτητες δισκογραφικές δουλειές, οι οποίες μεταδόθηκαν από ραδιοφωνικούς σταθμούς ανά την Ιφίλιο, αλλά και κάποιες τηλεοπτικές εμφανίσεις, οι Μίλτος Marathon χαρακτηρίζονται ως ένα γκρουπ με αυθεντικό ήχο που ερμηνεύει τη μουσική του ειλικρινά και με ανοιχτή καρδιά, ενώ ο Μιλτιάδης Χαλκίδης χαρακτηρίζεται ως ένας χαρισματικός κιθαρίστας, τραγουδοποιός και ερμηνευτής με καθαρά προσωπικό, ενίοτε και ιδιόμορφο μουσικό στυλ. Μου άρεσε να ακούω μουσική. 24 ώρες το 24ωρο άκουγα μουσική. Μόνο στον ύπνο μου δεν άκουγα μουσική, ίσως να άκουγα και στον ύπνο μου μουσική. Και όλα τα μουσικά είδη. Άκουγα ροκ, blues, κλασική μουσική, εκκλησιαστική μουσική, ποντιακή μουσική, ελληνική λαϊκή μουσική, παραδοσιακή μουσική από διάφορες χώρες. Ανατακτά χρονικά διαστήματα εργαζόμουν και σε κάποιους ραδιοφωνικούς σταθμούς και εκεί είχα πρόσβαση στη δισκοθήκη αυτών και μπορούσα να ακούσω πάρα πολλά πράγματα. Ξέρετε, ήθελα πάντα να μην χαρακτηρίζομαι μονόπλευρα ως ένας ροκ καλλιτέχνης ή ως ένας blues καλλιτέχνης ή οτιδήποτε καλλιτέχνης. Ήθελα αυτό το οποίο έχω μέσα μου να το εκφράσω με τον τελείως πρωτότυπο προσωπικό μου τρόπο. That's what I call blues. Μια πολύ σημαντική θέση στην καρδιά μου βέβαια κατέχει και η ελληνική μουσική σε όλο της το φάσμα. Το εύρος αυτού του φάσματος είναι τεράστιο και πάντοτε αισθανόμουν ότι τα ελληνικά μουσικά στοιχεία τα οποία άκουγα και μου άρεσαν έπρεπε να τα παρουσιάσω διαμέσω των συνθέσεών μου και διαμέσω των τραγουδιών που έγραφα. Και επίσης θεωρώ ότι όλοι οι καλλιτέχνες που έχουμε ως έδρα την Ελλάδα ή θεωρούμεθα Έλληνες, αυτά τα ελληνικά μουσικά στοιχεία, ανεξαρτήτως ύφους και είδους μουσικής που παίζουμε, πρέπει να τα περνάμε, γιατί έτσι δημιουργούμε τη δικιά μας ταυτότητα. Στην πορεία των Μίλτος Marathon όλα αυτά τα χρόνια παρουσιάστηκαν αρκετές ευκαιρίες από δισκογραφικές εταιρείες
που θέλησαν να αναλάβουν το συγκρότημα. Οι συνθήκες και οι όροι για μια ιδανική συμφωνία όμως δεν κρίθηκαν ικανοποιητικές. Κι έτσι, διατηρώντας τον ανεξάρτητο χαρακτήρα του, ο Μιλτιάδης Χαλκίδης αποφασίζει να κάνει τη δική του δισκογραφική επιχείρηση. Έτσι, το 2009 ιδρύει την LRR, Little Room Recordings. Έτσι αποφάσισα να κάνω τη δικιά μου δισκογραφική εταιρεία. Αυτό ήταν ένα όνειρο ζωής. Θα έπαβα πλέον να εξαρτώμαι από στούντιο ηχογραφήσεων και από χώρους που θα έπρεπε να κλείσω και να ενοικιάσω για να κάνω τις πρόβες μου ή να ηχογραφήσω τη μουσική μου. Είχα ήδη έναν χώρο στην κατοχή μου, μια αρκετά ευρύχωρη μονοκατοικία στην περιοχή του Αβέροφ, ευρύτερα γνωστή στους φίλους και στις φίλες ως το Δωματιάκι. Έναν χώρο που χρησιμοποιούσαμε τότε για να κάνουμε τις πρόβες μας και να συναθριζόμεθα. Κυριολεκτικά γκρεμίστηκε σχεδόν όλο. Μπήκα με τη βοήθεια κάποιων φίλων στον χώρο, με ένα σκαπτικό και με ένα κράνος, γκρεμίσαμε όλους τους τοίχους και ξεκινήσαμε από το μηδέν να το φτιάχνουμε. Κάναμε μια στοιχειώδη ηχητική μελέτη, αγόρασα κάποια μηχανήματα ηχογράφησης και έχω έναν χώρο πλέον όπου μπορώ να ηχογραφώ τη μουσική μου με μια αξιοπρεπή ποιότητα, να δημιουργώ τα βιντεοκλίπ μου και να έχω την έδρα μου, το στρατηγείο μου για να μπορώ να προωθώ τη μουσική μου και να κάνω τα επόμενα μουσικά μου βήματα. Έτσι γεννήθηκε η Little Room Recordings. Με την παγκόσμια οικονομική κρίση να χτυπά, ξεκινά και μια σκοτεινή περίοδος για την Ελλάδα. Ζούμε πλέον σε μια εποχή που αδίστακτη τραπεζική οίκη, διεφθαρμένη πολιτική και λόμπι πολυεθνικών εταιριών, με απότερο σκοπό την παγκόσμια εξουσία, κάνουν απροκάλυπτα πλέον την εμφάνισή τους. Η οικονομική κρίση επηρέασε πάρα πολύ τον πλανήτη, επηρέασε και την Ελλάδα κατ' επέκταση και βιώνουμε ακόμα και στις ημέρες μας τα αποτελέσματα εκείνης της κατάστασης. Η πολυχρησιμοποιημένη και παλαιά πολιτική του τρόμου και μια στοχευμένη κίνηση απαξίωσης οικονομικής και ηθικής, με απότερο σκοπό να αγοραστεί φθηνότερα η ελληνική γη, είναι μόνο η αρχή. Τα ποσοστά αυτοκτονιών αυξάνονται κατακόρυφα. Οι επιχειρήσεις κλείνουν η μία μετά την άλλη. Μετακινήσεις πληθυσμών γεννάνε ένα κλίμα ανασφάλειας και τρόμου. Μια τεταμένη ατμόσφαιρα κυριαρχεί στον ορίζοντα και θυμίζει έντονα παρόμοιες καταστάσεις που συνέβησαν πολλές φορές στο ιστορικό παρελθόν της χώρας. Προσωπικά, εμένα με δυσκόλευσε εκείνη η περίοδος πάρα πολύ, όχι τόσο στο οικονομικό κομμάτι, παρόλο που έχασα ήδη τις 3 δουλειές τις οποίες είχα, αλλά παράλληλα είχα κάνει και την επένδυση της εταιρείας μου. Στο προσωπικό επίπεδο με επηρέασε περισσότερο, γιατί έχασα προσφυλή μου πρόσωπα και συν το θάνατο του πατέρα μου, ο οποίος με στεναχώρησε πάρα πολύ. Όλα αυτά τα αρνητικά γεγονότα μπορώ να πω όμως ότι δεν συντέλεσαν αρνητικά στην ψυχοσύνθεσή μου. Είμαι αισιόδοξος άνθρωπος και πάντα προσπαθώ να γεμίζω τη μέρα μου και να μην απογοητεύομαι. Προσπαθώ συνεχώς να εξελίσσουμε και να προχωράω. Αυτό είναι ένα ποντιακό χαρακτηριστικό. Είναι χαρακτηριστικό του Έλληνα και θέλω να πιστεύω ότι είναι και χαρακτηριστικό των ανθρώπων που ασχολούνται με τη μουσική πραγματικά και ειλικρινά. Γιατί όταν φιλτράρεις όλα τα αρνητικά σου και τα θετικά σου στοιχεία μέσω της μουσικής, αυτό είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις, γιατί σε βοηθάει να ξεπεράσεις δύσκολες καταστάσεις και να προχωρήσεις. Στις μέρες μας θα μπορούσαμε με βεβαιότητα να πούμε πως ο ενθουσιασμός των Μίλτος Μάραθον για τη μουσική παραμένει το ίδιο αμύωτος όπως και σχεδόν 30 χρόνια νωρίτερα. Άσχετα με όλες τις επερχόμενες δυσκολίες και τα πιθανά προβλήματα που θα παρουσιαστούν στο μέλλον, η ηθική υποχρέωση κάθε καλλιτέχνη είναι να ανταπεξέλθει και να αντικρούσει τα όσα δεινά. Είναι αποδεδειγμένο πως η μουσική καταφέρνει να επιβιώνει και να υπερισχύει πάντοτε, γεμίζοντας τις καρδιές του κόσμου. Είναι άλλωστε ένα θαυμάσιο θείο δώρο. 25 ολόκληρα χρόνια, 1/4 του αιώνος. Ατενίζω το μέλλον με αισιοδοξία. Ετοιμάζω πρώτο Θεός καινούργιο υλικό και είμαι πάντοτε διατεθειμένος να μοιραστώ τη μουσική μου με εσάς, τους φίλους και τις φίλες ακροάτριες, τους φίλους και τις φίλες που όλα αυτά τα χρόνια είστε δίπλα και δείχνετε την αγάπη σας στη μουσική μου.
Αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό δώρο το οποίο θα μπορούσε να έχει ένας άνθρωπος. Να έχει δηλαδή ανθρώπους γύρω του οι οποίοι εκτιμούν αυτό το οποίο παρουσιάζει ως τέχνη και αυτό το οποίο έχει να πει διαμέσου της μουσικής. 25 χρόνια λοιπόν και είναι μόνο η αρχή.